εκτός από το εσωτερικό γινόμενο, ορίζουμε και το εξωτερικό γινόμενο δύο διανυσμάτων. Το πρώτο γινόμενο, το εσωτερικό γινόμενο, είναι ένα βαθμωτό μέγεθος, το αποτέλεσμα είναι ένας αριθμός. Το διανυσματικό μέγεθος έχει σαν αποτέλεσμα ένα διάνυσμα. Το ένα λοιπόν είναι βαθμωτό μέγεθος, το δεύτερο είναι διανυσματικό μέγεθος. Ο ορισμός του εξωτερικού γινωμένου δύο διανυσμάτων α και β ισούται με το γινόμενο του μέτρου των δύο διανυσμάτων α και β επί το ημίτονο της γωνίας που σχηματίζουν τα δύο διανύσματα α και β επί ένα μοναδιαίο διάνυσμα το οποίο είναι κάθετο στο επίπεδο των δύο διανυσμάτων α και β. Αυτό το τελευταίο μας δείχνει ότι το μέγεθος, το εξωτερικό γινόμενο δηλαδή των δύο διανυσμάτων α και β είναι διανυσματικό μέγεθος. Κάτι τέτοιο δεν είχαμε στο εσωτερικό γινόμενο δύο διανυσμάτων. Εφόσον το εξωτερικό γινόμενο είναι ένα διανυσματικό μέγεθος, θα χρειάζεται να ορίσουμε κάθε φορά το μέτρο, τη διεύθυνση και τη φορά. Η διεύθυνση του εξωτερικού γινωμένου είναι μία ευθεία κάθετη στο επίπεδο των δύο διανυσμάτων. Η φορά θα καθορίζεται με τον κανόνα του δεξιόστροφου Κοχλία. Θα δούμε σε λίγο, στην περίπτωση που πολλαπλασιάζουμε με εξωτερικό γινόμενο μοναδία διανύσματα, τι ακριβώς κάνουμε σχετικά με τη φορά και πώς χρησιμοποιούμε τον κανόνα του δεξιόστροφου Κοχλία.